5.000 διαίρεται με 5.000. Στη ζωή, όλοι βιώνουμε στιγμές που το μυαλό μας αισθάνεται χαοτικό, κατακλυσμένο από άγχος, αρνητικότητα και αμφιβολία. Οι σκέψεις στροβιλίζονται. Τα συναισθήματα θολώνουν την κρίση. Είναι σαν η εσωτερική ηρεμία να είναι απλώς απρόσιτη. Αλλά τι θα γινόταν αν μπορούσατε να επαναφέρετε το μυαλό σας αμέσως? Τι θα γινόταν αν, σε λίγες στιγμές, μπορούσατε να ανακτήσετε τη διάβγεια, την ψυχραιμία και την ηρεμία? Εκεί παρεμβαίνει η αρχαία σοφία του βουδισμού. Για αιώνες, οι βουδιστικές διδασκαλίες προσφέρουν ισχυρά εργαλεία για τον έλεγχο του νου. Εργαλεία που ενισχύουν τη διάβγεια, την ειρήνη και την ανθεκτικότητα ακόμη και στις πιο ταραγμένες στιγμές. Σήμερα, θα μοιραστώ 7 μεταμορφωτικά μαθήματα εμπνευσμένα από αυτές τις διδασκαλίες, πρακτικές στρατηγικές που θα σας βοηθήσουν να εξαλείψετε τις αρνητικές σκέψεις, να αναλάβετε τον έλεγχο του εσωτερικού σας κόσμου και να ξεκλειδώσετε μια ζωή πνευματικής ελευθερίας. Ας ξεκινήσουμε. Κυριαρχήστε στις σκέψεις σας με ακρίβεια. Οι σκέψεις σας δεν είναι τυχαίες. Είναι επενδύσεις στον μελλοντικό σας εαυτό. Κάθε φορά που επιλέγετε μια θετική σκέψη, ενισχύετε μια νοοτροπία χαράς, δύναμης και ανθεκτικότητας. Ξεκινήστε παρατηρώντας τις σκέψεις σας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Όταν η αρνητικότητα εμφανίζεται, μην αντιδράτε, ανακατευθύνετε. Οδηγήστε το μυαλό σας πίσω σε κάτι ενδυναμωτικό. Ο καθημερινός διαλογισμός είναι ένας από τους πιο αποτελεσματικούς τρόπους για να χτίσετε αυτή τη συνήθεια. Μόλις λίγα λεπτά εστίασης στην αναπνοή σας κάθε πρωί ή βράδυ μπορούν να σας βοηθήσουν να ανακτήσετε τον έλεγχο και να εκπαιδεύσετε το μυαλό σας να κινείται προς την ηρεμία, φυσικά και αβίαστα. Αξιοποιήστε τη δύναμη του οραματισμού. Ο οραματισμός δεν είναι φαντασίωση. Είναι νοητική πρόβα για την επιτυχία. Αφιερώστε χρόνο κάθε μέρα για να φανταστείτε τον εαυτό σας να ξεπερνά τα εμπόδια και να πετυχαίνει τους στόχους σας. Κλείστε τα μάτια σας και βυθιστείτε στη σκηνή. Τι βλέπετε, τι νιώθετε, ακούτε. Αυτές οι ζωντανές, συναισθηματικές πρόβες προετοιμάζουν το υποσυνείδητό σας να περιμένει επιτυχία, χτίζοντας αυτοπεποίθηση και προετοιμάζοντάς σας για προκλήσεις του πραγματικού κόσμου. Το κλειδί είναι η συνέπεια, πρωί και βράδυ. Με την πάροδο του χρόνου, το μυαλό σας αρχίζει να στρέφεται σε θετική, βασισμένη στην επιτυχία σκέψη. Αναβαθμίστε την ψυχική σας διατροφή ακριβώς, όπως το σώμα σας ευδοκιμεί με θρεπτικά τρόφιμα. Το μυαλό σας ευδοκιμεί με θρεπτικό περιεχόμενο. Κόψτε τις τοξικές εισρωές, απεσιόδοξα νέα, αρνητικά μέσα κοινωνικής δικτύωσης, εξαντλητικές συζητήσεις. Ανταυτού, τροφοδοτήστε το μυαλό σας με ενθαρρυντικά βιβλία, εμπνευσμένα podcast και ουσιαστικές συζητήσεις. Επιμεληθείτε τι καταναλώνετε, να είστε συνειδητοί. Επιλέξτε περιεχόμενο που διευρύνει τη σκέψη σας, ανυψώνει το πνεύμα σας και ευθυγραμμίζεται με τη ζωή που θέλετε να δημιουργήσετε. Τα αποτελέσματα είναι βαθιά, λιγότερο άγχος, πιο καθαρή σκέψη και μια δραματικά πιο θετική προοπτική. Εξασκηθείτε στη συναισθηματική αλχημία. Συναισθηματική αλχημία σημαίνει μετατροπή των δύσκολων συναισθημάτων σε εργαλεία για ανάπτυξη. Αντί να καταπιέζετε τον θυμό, τον φόβο ή τη θλίψη, αναγνωρίστε τα. Κατανοήστε τα. Στη συνέχεια, ανακατευθύνετε την ενέργειά τους. Μετατρέψτε την απογοήτευση σε κίνητρο. Διοχετεύστε τη θλίψη σε δημιουργικότητα. Όταν τα συναισθήματά σας χτυπούν, έχετε ένα σχέδιο. Αναπνεύστε, απομακρυνθείτε, μιλήστε σε κάποιον που έχει καθυλωθεί. Με την πάροδο του χρόνου θα αποκτήσετε τη δύναμη να μετατρέψετε τη συναισθηματική αναταραχή σε προσωπικές ανακαλύψεις και έτσι χτίζετε συναισθηματική ανθεκτικότητα. Αναδιαμορφώστε τον εγκέφαλό σας με ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη είναι ένας από τους πιο ισχυρούς τρόπους για να αναδιαμορφώσετε το μυαλό σας. Κάθε μέρα, γράψτε 3 πράγματα για τα οποία είστε ευγνώμονες, μεγάλα ή μικρά. Τη γεύση του πρωινού σας καφέ. Μια καλή κουβέντα από έναν φίλο. Τον ήχο της βροχής. Όσο πιο συγκεκριμένοι είστε, τόσο βαθύτερος είναι ο αντίκτυπος. Η ευγνωμοσύνη αναδιαμορφώνει τον εγκέφαλό σας, ώστε να αναζητά θετικότητα, ακόμη και στο σκοτάδι. Και όταν το μοιράζεστε,
λέγοντας «ευχαριστώ» ή εκφράζοντας την εκτίμησή σας σε άλλους, ενισχύετε την επίδρασή του. Η ευγνωμοσύνη γίνεται αντανακλαστικό, ασπίδα ενάντια στο άγχος και μαγνήτης χαράς. Καλλιεργήστε το ενεργειακό σας οικοσύστημα. Το περιβάλλον σας διαμορφώνει το μυαλό σας. Οι άνθρωποι με τους οποίους αλληλεπιδράτε, οι χώροι που καταλαμβάνετε, το περιεχόμενο που καταναλώνετε, όλα μεταφέρουν ενέργεια. Ξεκινήστε με το περιβάλλον σας. Ξεκαθαρίστε, απλοποιήστε, φέρτε φως, φυτά και ηρεμία. Στη συνέχεια κοιτάξτε τις σχέσεις σας. Ποιος σας ανεβάζει την ψυχή, ποιος σας αποστραγγίζει. Προστατέψτε την ηρεμία σας με ισχυρά όρια και θρεπτικές ρουτίνες. Γεμίστε τις μέρες σας με θετικές τελετουργίες, περιπάτους στη φύση, πρωινή σιωπή, συνειδητή αναπνοή. Ασχοληθείτε με εμψυχωτική μουσική, βιβλία και στιγμές ηρεμίας. Αυτό είναι το ενεργειακό σας οικοσύστημα. Χτίστε το με πρόθεση και θα υποστηρίξει την ανάπτυξή σας. Αγκαλιάστε τη ριζοσπαστική αποδοχή. Η ριζική αποδοχή είναι η τέχνη του να αφήνεις τα πράγματα να φύγουν. Δεν πρόκειται για την εγκατάλειψη. Πρόκειται για την εγκατάλειψη της ψευδαίσθησης του ελέγχου. Η ζωή θα φέρει τόσο ομορφιά όσο και πόνο. Όταν σταματήσετε να αντιστέκεστε στην πραγματικότητα και αρχίσετε να την αποδέχεστε, απελευθερώνετε το μυαλό σας από περιττά βάσανα. Αποδεχτείτε ότι δεν μπορείτε να αλλάξετε. Νιώστε τα συναισθήματά σας, χωρίς να κρίνετε. Αναγνωρίστε τι είναι υπό τον έλεγχό σας και επικεντρώστε την ενέργειά σας εκεί. Αυτή η νοοτροπία, βαθιά ριζωμένη στη βουδιστική σοφία, φέρνει ειρήνη όχι επειδή η ζωή γίνεται ευκολότερη, αλλά επειδή εσείς γίνεστε σοφότεροι. Τελικές σκέψεις. Η επαναφορά του μυαλού σας δεν είναι μια εφάπαξ λύση, είναι ένα ταξίδι ζωής. Αυτά τα 7 μαθήματα βασίζονται το ένα στο άλλο, δημιουργώντας μια ισχυρή βάση για πνευματική διάβγεια, ανθεκτικότητα και ειρήνη. Όσο περισσότερο εξασκείστε, τόσο πιο φυσικό γίνεται. Αρχίζετε να παρατηρείτε πότε οι σκέψεις σας παρασύρονται στην αρνητικότητα και εσείς